Τις προάλλες διάβασα ένα άρθρο το οποίο πραγματικά με έκανε να απορρίσω με την νοημοσύνη κάποιων ανθρώπων και συγκεκριμένα εκείνο το άρθρο έλεγε το ότι επειδή έπαιξαν οι Iron Maiden live στην Ελλάδα φέτος θα συμβούν δυσάρεστα πράγματα στην Ελλάδα. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες γιατί δεν έχει νόημα. Αλλά αυτό το άρθρο μου θύμισε κάτι εξίσου, ας μου επιτραπεί η έκφραση, καθυστερημένα άρθρα που διάβασα το 2018 και το 2022. Είναι 2 χρονιές όπου πάλι παίξαν οι Iron Maiden στην Ελλάδα και αυτά τα άρθρα λέγανε το ότι στην Ελλάδα είχαμε πυρκαγιές επειδή έπαιξαν οι Iron Maiden στην Ελλάδα. Καταρχήν δεν νομίζω να υπάρχει λογικός άνθρωπος που να πιστεύει κάτι τέτοιο. Κατά δεύτερον, θέλω να κάνω μια ερώτηση σε όλους αυτούς που ισχυρίζονται τέτοια πράγματα. Η ερώτησή μου είναι η εξής. Τις άλλες χρονιές που δεν έπαιξαν οι Iron Maiden στην Ελλάδα, γιατί είχαμε πάλι πυρκαγιές? Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο.